Γεια χαρά σε όλους! Τι μου κάνετε? Καλώς ορίσατε στο κανάλι μου ξανά! Σήμερα θα μάθουμε μια χορογραφία. Μια πάρα πολύ ωραία χορογραφία. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί δεν έχει πάρα πολλά πράγματα και απολαμβάνει στο χορό. Δεν χρειάζεται να βάλεις πάρα πολλά πράγματα μέσα για να εντυπωσιάσεις. Μπορείς λίγα και καλά. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, για να πιούμε λίγο νεράκι πριν ξεκινήσουμε. Να ξέρετε πάντα σημαντικό το νερό. Πίνετε νερό όταν κάνετε προπόνηση. Και όχι μόνο όταν κάνετε προπόνηση. Κάθε μέρα, όλη μέρα. Χαμπίμπι, χαμπίμπι, χωουατά. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε τη χορογραφία, ας πέσει το intro. Δεν ξέρω δυστυχώς τον τίτλο. Όποιος ξέρει τον τίτλο, σας παρακαλώ πάρα πολύ να το γράψετε κάτω στα σχόλια για να το ξέρω κι εγώ επιτέλους πώς λέγεται αυτό το τραγούδι που χορεύω τόσα χρόνια και δεν ξέρω ποιο είναι. Όποιος το ξέρει, please, σχολιάστε το, γράψτε το κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τη χορογραφία μας. Σας γυρνάω πλάτη και ξεκινάμε με χαγκάλα. Χαγκάλα, δεξί πόδι, ανοιχτά χέρια, 2 οχτάρια. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 8, ντουμ, διπλό χτύπημα προς τα κάτω. Τσακ, τσακ. Ωραία. Από εδώ συνεχίζω. Σας 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Κοιτάω το τρέφτη. Σπανική και ακόμα μια στροφή. Το ίδιο ξανά. Επί 2 φορές δηλαδή. Ναι. Οπότε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Από εδώ έχω διπλό χτύπημα προς τα κάτω με δεξί κοφό. Πάω πίσω βήμα με shoulder shimmy. Από εδώ αριστερά έχω διπλό χτύπημα ξανά και shimmy. Βγάζω το κοφό έξω και βάζω μία φορά δηλαδή. Shimmy. Και ξανά από εδώ. Τακ. Shimmy πάλι. Τακ πάλι από δεξιά. Και από εδώ παίρνω φόρα. Hop. Και τακ πάλι με αριστερό κοφό διπλό χτύπημα προς τα κάτω. Λοιπόν, συνεχίζω το ίδιο από αριστερά όλο ξανά. Δηλαδή σας 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και ξανά το ίδιο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Για πάμε με μουσικούλα. Ας συνεχίσουμε. Από εδώ έχω μείνει με το δεξί μου πόδι και έχω από εδώ οχτάρι μέσα, καμίνα προς τα πίσω με βήμα. Μέσα, καμίνα προς τα πίσω. Από εδώ, αλλαγή βάρος, ένα κυκλάκι, μισό κυκλάκι, και από εδώ shimmy έξω και μέσα. Και από την
βήμα πίσω και step 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 βήματα. Twist 1, 2, 3, 4 και hop και πόζα, ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Κάντε like, subscribe, βρείτε με στο Facebook, στο Instagram που ανεβάζω τα stories μου. Θα χαρώ πάρα πολύ να γίνουμε πιο μεγάλη οικογένεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή πρακτική. Φιλιά πολλά.